Λοιπόν, σκέφτηκα να ανεβάσω αυτό το βίντεο στο κανάλι μου γιατί πρέπει να μάθουμε εκεί τι έγινε πραγματικά με τη Φιλιό και με την Ανδρέα. Λοιπόν, η Ανδρέα αυτό που έκανε δεν ήταν καθόλου σωστό. Το να χτυπήσει κάποια κοπέλα επειδή έστειλε ένα μήνυμα στον πρώην σου δεν είναι λόγος δηλαδή να χτυπήσει ένα κορίτσι. Και γιατί να τη χτυπήσεις? Και το θέμα είναι ότι η Ανδρέα δεν χτύπησε μόνο ένα κορίτσι. Χτύπησε και τη φίλη, η οποία έβγαλε βίντεο με το κινητό της όταν χτυπούσε τη Φιλιό. Και το κορίτσι αυτό πήγε και το έδειξε στον διευθυντή και μετά φώναξε την Ανδρέα και τις φίλες της και τις απέβαλε. Και το κορίτσι αυτό όταν έφυγε πήγε στη στάση του λεωφορείου και ήταν η Ανδρέα και άλλες 3 φίλες της και την χτύπησαν. Και η κοπέλα αυτή είναι τώρα σοβαρά στο νοσοκομείο. Λοιπόν, η Φιλιό είναι εντάξει, έχει κάποιες μελανιές, αλλά ναι, βασικά αυτό δεν είναι καθόλου σωστό. Και από ό,τι ξέρουμε, με το Χρήστο έχει χωρίσει εδώ και ένα μήνα και απλά έχει κρατήσει το Facebook. Και ναι, αυτός τα αρνείται όλα. Η πραγματική αλήθεια είναι ότι έχουν χωρίσει. Αλλά η Ανδρέα ισχυρείται ότι η Φιλιό είχε στείλει σεξουαλικό περιεχόμενο στο Χρήστο. Και όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η Φιλιό απλά είχε στείλει ένα γεια στο Χρήστο και η Ανδρέα είχε χακάρει το Facebook του. Γιατί, ναι. Και τα είδα αυτό το μήνυμα και λογικά αυτή σκέφτηκε, εφόσον την είδε έτσι, θα πάω πλέον στο ξύλο. Но αυτό δεν είναι μια λύση. Η πραγματική αλήθεια είναι ότι δεν φταίει η Φιλιό. Και σε αυτή τη θέση φταίει μόνο η Ανδρέα. Ξέρουμε ότι αυτή έχει ψυχολογικά, να το πω, γιατί ζει μόνο με τη μητέρα της. Και ναι, περνάει δύσκολες καταστάσεις και πρέπει να την καταλάβουμε λίγο. Αλλά όχι το να πάει τώρα να χτυπήσει κάποια η οποία δεν έχει κάνει τίποτα και δεν φταίει σε τίποτα. Δηλαδή αυτό είναι τελείως άδικο. Και θέλω να πω ότι όλοι στηρίζουμε τη Φιλιό, γιατί σε αυτή την κατάσταση η Φιλιό έχει δίκιο. Και ακόμα και αν έστειλε κάποιο περιεχόμενο, δεν έπρεπε να ενδιαφέρει την Ανδρέα. Και ναι. Εγώ αυτό που έχω να πω ότι αυτό που έκανε η Ανδρέα ήταν τελείως άκυρο. Και κάτι άλλο στο πω από τα παιδιά τα οποία κράζουν την Ανδρέα. Παιδιά, σταματήστε με αυτό έτσι πραγματικά. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Ναι!